κορδέλα με κορδέλα. Τα βλέπεις, Αγισίλα, που έχω δίκιο. Να σου πω, εγώ είμαι τρελός. Εντάξει, είμαι τρελός. Έχω μια απορία. Τι είναι αυτό το μνημόνιο? Εγώ τη μάνα μου θυμάμαι που έφτιαχνε κόλλημα για να μνημονεύουμε τους πεθαμένους. Να μνημονεύουμε ζωντανούς ανθρώπους. Δεν το έχω. Δεν ξέρω. Εσύ που είσαι λογική, για πες μου, είναι λογικό. Το βλέπεις λογικό. Αμάν, βρε Αγισίλα, με τις ανησυχίες και τα ερωτηματικά σου. Εσύ τα έχεις λύσει όλα. Θα σου πω. Εσύ πάλι συντήθηκες γυναίκα πάλι σήμερα. Τα βλέπεις. Το βλέπω. Πάλι παρεξηγήσεις τις προτάσεις μου. Εγώ πρέπει προσπαθώ να σε βοηθήσω. Να βρεις τη χαμένη σου ηρεμία και εσύ το χαβά σου μόνο, Αγισίλα, Όλα υποψίες και ερωτηματικά. Τέλος πάντων. Πάμε. Πάμε. Μα δεν θέλω. Θέλω, σε παρακαλώ. Δεν θέλω. Δεν θέλω. Μα δεν θέλω. Ώρες όμως, γιατρέ μου, γυρίζω στο σπίτι κατάφημος και έξαλλος. Χτυπιέται, μονολογεί, βρίζει. Το πιάνει κρίση. Δεν μου λέτε, πότε το συμβαίνει αυτό? Όταν σπάει το πιστό του. Παίρνει πολλά. Τι να παίρνει, γιατρέ μου, όσο υπάλληλος είναι. Μην το λέτε, στις μέρες μας το να παίρνεις και το σίγουρο δεν είναι και λίγο. Τέλος πάντων, δημόσιος υπάλληλος είπαμε, Γι' αυτό τον έφερα εδώ, γιατρέ. Άκουσα ότι στην κλινική σας κάνετε θαύμα. Σώστε τον, Αγισίλα. Καλά, φέρτε τον μέσα και αφήστε μας μόνους. Μάλιστα. Θα πάμε στο θέμα. Έτσι και τον θεραπεύσετε, θα σας ευγνωμονώ σε όλη μου τη ζωή. Για τόσο συνταμίψω. Καλά, καλά. Για τόσο συνταμίψω. Μάλιστα. Συγγνώμη, τουαλέτα. Εσύ κάτσε. Ρεμίστε, καθίστε. Δεν μου λέτε, πώς λέγεστε? Εσείς. Αγισίλαος Φουκάκης. Όχι. Αγισίλαος Φουρέιρα δεν νομίζω. Αγισίλαος Φουκαράς. Αγισίλαος Φουκαράς. Με ου, ξέρω. Δεν πάτε όμως σε κανένα δημόσιο θέαμα να διασκεδάσετε τη μελαγχολία σας. Δημόσια θεάματα. Πηγαίνω στα φασάδικα και βλέπω τις βιτρίνες με τα κρέα με τα κοτοπουλάκια και τα ποτάκια με το χοιρινό, τα λουκάνικα, τα ποδιάδικα, κατσικάνικα. Πολύ ωραία. Αυτό είναι θέαμα. Πολλές φορές πηγαίνω και στα ψαράδια, γιατρέ. Αλήθεια. Εκεί θυμάμαι την παροιμία που λέει φάτε μάτια ψάρια ή γυλιά περίοδο. Και πόσες φορές την εβδομάδα δηλαδή τρώτε όσπρια? Όλους. Ποιο είναι αληθικά? 3 φορές την εβδομάδα τρώω ρεμίτια, άλλες 3 φορές τρώω φακές και την 7η τη βασίλισσα φασολάδα. Κάντε μια έτσι να σας δω. Να κάνω και έτσι. Πόσα κιλά χάσατε, για πείτε μου. Έχω πάψει να τα μετρώ για τέλος. Από ό,τι έχω αντιληφθεί πάνω. Λίγα μου να δω. Ναι, φαίνεται. Η γυναίκα σας, καθίστε. Τι είναι? Σαν αυτόν έχω καταντήσει.
Ούτε λεφτά. Ούτε λεφτά. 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 Πολλά λεφτά. Λεφτά. Πώς θα κάνω λεφτά. Πώς θα κάνω λεφτά. Πώς θα κάνω λεφτά. Λεφτά. Πώς θα κάνω λεφτά. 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 Όλοι. Όλοι έκαναν λεφτά. Εσύ. Εσύ. Εσύ έκανες. Εγώ πούλησα και τις παντόφλες μου. Είμαι εγώ για να περπατώ με παντόφλες. Εγώ δεν είμαι για παντόφλες. Εγώ έπρεπε να έχω ψιλοτάπουνα. Φαντάζεσαι να πάω σε ψιλοτάπουνα. Θα πάω να κάνω στρούγα. Γεια σας. Αυτά εδώ, αυτά εκεί στη γωνία. Τα ψηλά και τα ωραία. Πώς έχουν. Μήπως εκείνη εκεί, στην άκρη, είναι πιο κοντά, δεν τα πούνε τους άλλους αρέσουν. Είναι και πιο φθηνά, νομίζω, Πώς έχουν. Πόσο? Παπα. Μια χαρά είναι και παντόφλες. Και τι ωραία ντομάτα. Πόσο έχει η ντομάτα. Πόσο? Τι είναι αυτή η ατέλη. Μισθοδίαιτη ή τιμαριθμόπληκτη. Γιατί, τι κάνεις. Πρώτα τις τιμές των τροφίμων και των διαφόρων ειδών. Ρωτώντας συνεχώς και μην μπορώντας να αγοράσει, κατάντησε έτσι. Ξέρετε πώς έχουν οι ντομάτες, παγιλικατρέμω. Πώς. Ξέρετε πώς έχουν τα μήλα. Θα γίνει. Θα γίνει. Θα γίνει. Μην την αγριέψουμε τώρα. Δεν θα γίνει. Και αν γίνει. Να μην της πούμε, θα πω ότι μπορεί και να χάσουμε και μέρος της εθνικής μας κυριαρχίας. Δεν θα γίνει. Και αν δεν γίνει. Θέλει να τα ακούσετε. Μεγάλε, δυστυχώς εκτοκέσαμε. Δικαίω. Θέλω να πω. Έγινε δηλαδή το... Ηρέμησα και εσύ, ηρέμησα και εσύ. Όλα είναι που έλεγα. Πάμε για αυτό. Υπάρχουν λεφτά. Δεν υπάρχουν. Έλα να δώσω. Εδώ τα λεφτά, έχει τα λεφτά. Εδώ τα λεφτά. Πού είναι τα λεφτά. Εδώ τα λεφτά, έχει τα λεφτά. Λεφτά. Πού είναι τα λεφτά. Όχι πάντα, έχει μόνο καμιά φορά και εκπλήξεις. Ρε! Γιατί δεν έφαγα το βράδυ, ρε! Ζώνα σε εμείς που περιμένουμε εδώ το πρωί! Αν έχεις πλάκα, ανεβέστατε! Λες θα μισώσαμε. Τι λέω. Όλο το Ρε χοντρέ! Ναι ρε!
Α, περάστε από. Θα πάτε στον τρίτο όροφο να σας προγράψω, μετά στο υπόγειο να σας πρωτοκολλήσω και μετά στον δεύτερο πάλι σε μένα. Ευχαριστώ, επόμενο. 148.057.309 το αφήνει. 16.95.17 το άμα. Το άμα μου 61.69.547. Χρειάζονται κι άλλα δικαιολογητικά. Θα ήθελα τη φορολογική ενημερότητα του 2010, 100 έξιμα από πέρυσι, να είναι από το πιστοποιητικό γέννησης να σας βρίσκεται και μην ξεχάσετε την αίτηση της θεώρησης του βιβλιαρίου σας. Α! Άμα το λέει και η χοντριαρία κυρία! Ρχάνα μπήκαν! Και μπήκαν, κυρία. Ρχάνα μπήκαν. Να μην το ξεχάσω. Γιατί? Πάρε! Πάρε πίσω μένα με κυνηγάει κανένας! Να μην πάει το παιδί πανεπιστήμιο. Δεν γίνεται. Να μην πάει στο εξωτερικό για μεταπτυχιακά. Δεν γίνεται. Να πάει από εδώ το παιδί, να πάει από εκεί στο παιδί, να πάει στο διάλογο ο γιος μου. Τι μόνο έχεις βραξίλα, Καλά τα λέγια τώρα. Να πάει από εδώ το παιδί, να πάει από εκεί το παιδί, να πάει κάτω το παιδί, να πάει κάτω το παιδί. Άμα, σαν το φουκάράτο εκεί ο κουμπάρος μου γιατρέ. Σαν το φουκάράτο εκεί και ο Μισουλάκος, ο Φλάκος. Να πάει το παιδί για το φυλακή. Να πάει φροντιστήριο γίνεται. Να πάει στην Αμερική για μεταπτυχιακά γίνεται. Να πιάσει δουλειά. Δεν γίνεται.